κάτω-κάτω ποιος θα φάει. Happy birthday, Έρμη. Happy birthday, Έρμη. Έλα εδώ, Μπρέι. Happy birthday, Έρμη, to you. Happy birthday to you. Είμαι ενός χρονού σήμερα. Μπράβο. Και έχω δώσει πολύ χαρά στις μαμάδες μου. Έλα. Και αυτές με αγαπάνε πολύ. Και έχω και φίλους εδώ. Μπρέι, Έλα, Μπρέι. έλα εδώ. Και έχω την Κλάρα, έχω το Μίτσο, έχω τον Τζιμπλάκο. Μπρέι. Έχω τον Μπρέι. Έλα εδώ. Έλα εδώ, Μπρέι. Έλα, μωρέ. Ιωάννα, να τον χαίρεσαι. Να τον χαίρεσαι Να τον είναι μικρό καλά σας. μαζί μας Έλα, πολλά καλά. χρόνια. Βίσα. Και έχω και μια καλή φίλη, την Ελεονόρα εδώ. Για και βάλ την το κάτω Ηλιάνα. να το φυσήξει. Ναι, καλά. Κάτι εκεί δεν καεί κανένα. Και την Έλα. Μπράβο! Ηλιάνα, την μαμά και τον Χρόνια πολλά. μαμό. Πού είναι ο Τέλεια. Μπρέι? Έλα εδώ, Μπρέι. Αυτός είναι. Έλα, Μπρέι, έλα να πάμε. Έλα να φας, έλα να φας. Κουτάλι Κοίτα, μόνο. έλα εδώ, έλα εδώ. Ένα κουτάλι και τα Έρχομαι. πιατάκια τους. Ανοργάνωτοι είμαστε. Άντε, ένα κουτάλι και τα πιατάκια τους. Πω. Τι θα φάτε, μωρέ, τώρα. Να δω. Μπρέι, έλα να φάμε, καλέ. Έλα εδώ. Να τους το βάλουμε Κάτσε κάτω, εκεί, το Τσιμπλάκο. πεζουλάκι σιγά-σιγά αντί για πιατάκια. Θα σου το δώσω στο στόμα εγώ ένα. Ακριβώς, ναι, ναι. Πού να τους το βάλουμε? Στο Έλα, στόμα. Μπρέι. Έλα. Έλα, ρε. Ναι. Έλα. Παναγία Έλα, μου. ρίξε κάτω. Δεν γίνεται, δεν πάει χαμένο. Δεν πάει χαμένο, θα το Ναι. φάνε. Έλα εδώ, Μίτσο. Έλα. Πω, τι νόστου, τι έχεις βάλει μέσα. Μπρέι, έλα. Σηκώτη. Κόψε. Έλα, πάρε κι εσύ. Περίμενα. Να το κάνουμε έτσι. Ελάτε. Κλάρα, έλα Ερμή, κορίτσι θα μου. φας. Ερμή. Ο Ερμή, έλα εδώ. Εσύ έφαγες τσίμπλα. Ερμή, εσύ που γιορτάζεις. δώστε. Έλα, Ερμή, έλα. Η Κλάρα, όχι. Έλα Έλα, εδώ. Ερμή. Έλα. Μπράβο, Κλάρα. Λιχουδιά, έλα τσίμπλα. Παναγία μου. Ερμή. Έλα, Ερμάκι μου. Έλα. Ερμή, εδώ. Να σου πω το άλλο, δώσ' το στον Ερμή να το Τι πάει λες, από καλέ, εδώ. θα το πάει από εδώ. Έλα εδώ. Να φάνε και τα άλλα. Άσε λίγο. Εδώ, έλα, Μπρέι. Ο Ερμής Έλα. έφαγε το πρωινό του λίγο πριν έρθουμε. Έλα, Κλάρα μου, έλα, αγάπη. Έλα μου. εδώ, έλα εδώ. Κλαρίτσα. Μπράβο. Όχι τα χέρια μου, ρε Κλάρα. Έλα, Μπρέι, έλα. Τρίφωνα, λίγο στο τέλος. Ναι. Για να σου δώσω. Έλα εδώ. Γιατί τους τρομάρεις εδώ το πάρτι. Τώρα γράφει ακόμα. Δεν πειράζει. Και περαστικά σου, Ιωάννα. Αυτό ήταν. Τέλος. Δεν θέλει, το δίνω στα άλλα. Δεν θέλουν καθόλου. Αχ, πήρα εγώ και τα χέρια μου μαζί. Έλα, Λάκο. Πω. Ερμή θα φας λίγο. Εδώ. Έλα, έτσι. Θα το φας. Έλα, Μαρία. Φύγετε όλοι. Έλα, Ερμή. Δεν θέλει. Έλα εδώ, ποιος θα θέλει. Ερμή, θα φας λίγο. Φύγε ρε πότε βρεις πάει να σου. Δεν θέλει. Έλα τσιμπλάκο. Τσιμπλάκο. Εσύ μου τρως και τα χέρια, αυτή είναι φοβερή. Έλα, φάτο. Έλα και εσύ, Μπρέι. Μπράβο, παιδιά μου. Τάνι, έλα τσιμπλάκο μου. Ο δικός μου άμα του βάζει έναν ελέφαντα θα τον φάει. δεν Έλα τον τσιμπλάκο αφήσει. μου. Ρε, τι είναι αυτό, ρε, ήταν ωραίο τελικά,